Ναι. Έλα, αύριο έχουμε 11.30 ώρα αγώνα. Ναι. Θα σε γαμίσω. Παπάρα, τι με έβρισες, ρε? Εσύ άλλα το μαλάκα τον κύριο που γαμιέται από τον κόλο. Θα σε γαμίσω, ρε, και αυτά. Μα δεν έχεις αρχίδι, έχεις μουλάκι. Τώρα δείχνεις σε όλους ότι είσαι αγόρι, αλλά στην πραγματικότητα είσαι μια αδερφάρα που γαμιέται. Γαμώ τη μάνα σου. Το δικιά σου μαλάκα. Αλλά, Η μέρα την πάτε αγόρια. ωραία. Περίμενε λίγο. Τι κάνει έτσι? Μάρκο, άνοιξε το φως. Κάποιος έχει έρθει. Τι να κάνει, μαλάκα. Μαλάκα. Τι, θα σου γαμίσω. Με τράβηξε. Το κινητό μου, ρε. Μάρκο, Αντίο, Μάρκο. Ποιος είσαι? Σε παρακαλώ. Μην με σκοτώσεις, τι θέλεις? Δεν θέλω. Σε κοιτώ, όχι. Ναι, αγάπη μου, την επόμενη μέρα με έπνιξε. Δεν ξέρω, πώς γλίτωσα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, τι να κάνω. Πάλι εσύ. Σε κλείνω, θα σε πάρω σε 5. Τι θέλεις από μένα? Έτσι το πάμε, ρε. Έχω κι εγώ μπεστόλι, ρε. εδώ τελικά πέθανε ο άθλιος.